Καλησπέρα φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste with Πελοπίδα, το κοτέτσι του, την Λίζα. Σήκωσε το κεφάλι της, είναι στο χαλί, καθαρό χαλί, ξαπλωμένη εκεί. Και εμένα την Αλμπίνα. Καλώς ήρθατε πάλι στη κουζίνα μου και με βλέπετε από αυτή τη μεριά. Έχω κάνει μία δημοσκόπηση για το στιφάδο. Στιφάδο κουνέλι. Πώς να το φτιάξω. Να το φτιάξω σε κατσαρόλα, που σημαίνει ότι θα το τηγανίσουμε, θα κάνουμε, θα ράνουμε. Δηλαδή είναι πιο βαρύ, βγαίνει στην κατσαρόλα, παρά η δεύτερη επιλογή ήταν να το κάνω σε πύληνη γάστρα στο φούρνο. Και ψηφίστηκε η πύληνη γάστρα στο φούρνο. Συνεπώς θα το φτιάξουμε σε γάστρα. Αν θέλετε, κάποια στιγμή θα σας δείξω και τον τρόπο που φτιάχνω εγώ γενικά στιφάδο στη κατσαρόλα, αλλά αυτή τη φορά θα το φτιάξουμε με μοσχάρι, που είναι κλασικό, να το πω έτσι. Η γιαγιά μου το έφτιαχνε. Καλά. Ωραία. Λοιπόν, άρα θα το φτιάξουμε αυτό και για να μην πολυλογούμε πάμε να ξεκινήσουμε. Θα σας πω τα υλικά. Εδώ στο μπολ έχω 1,5 κιλό κουνέλι, το οποίο είναι κομμένο σε μερίδες. Το έχω κρατήσει πολλές ώρες μόνο σε ξύδι. Το έχω ξεπλύνει και τώρα θα το μαρινάρουμε μαζί για να το αφήσουμε να μαριναριστεί 12 ώρες, δηλαδή μία νύχτα και κάποιες ώρες μέχρι να ξεκινήσω να μαγειρεύω αύριο. Και τι θέλουμε να βάλουμε. Σας δείχνω τα καρικεύματα, τα μπαχαρικά που θα βάλουμε. Ένα ξυλάκι κανέλα, 5-6 γαρίφαλα, κόκκους, πιπέρι. Εγώ έχω αυτό το μίξ, σας το έχω πει. Λοιπόν, αν δεν έχετε θα βάλετε κόκκους μαύρο πιπέρι. 2 σκελίδες σκόρδο, 2 μέτρια φιλαράκια δάφνη. Εγώ είχα ένα μεγάλο και είχα 2 μικρά, οπότε θα βάλω όλο αυτό. Και έχω 6 μπαχάρια. Επίσης έχω 150 ml κόκκινο κρασί και 3 κουταλές της σούπας κόκκινο ξύδι. Και πάμε να αρχίζουμε να το μαρινάρουμε. Θα σπάσω την κανέλα. Θα κόψω στα 4 το σκόρδο. Βάζουμε γαρίφαλο, βάζουμε κόκκους πιπέρι, δάφνη και μπαχάρι. Ρίχνω ξύδι. Και ρίχνω κρασί. Του κάνουμε ένα μασάζ, δεν βάζουμε ούτε αλάτι, τίποτα, για να μην σφίξει το κρέας. Όλα αυτά, τα υπόλοιπα θα μπουν την ώρα που θα το βάζουμε σε γάστρα. Λοιπόν, το ανακατέψαμε.
Το κλείνουμε με μεμβράνη. Και φεύγει στο ψυγείο για 12 ώρες. Πριν να σας πω τα υλικά, θα ανάψουμε το φούρνο στους 220 βαθμούς να ζεσταθεί για να είναι προθερμασμένος ο φούρνος όταν η γάστρα θα μπει μέσα. Λοιπόν, μετά θα το κατεβάσουμε, δεν θα είναι όλη την ώρα 220, αλλά πρέπει να ζεσταθεί ο φούρνος. Και το βάζω 220 να προθερμαίνεται και πάμε να σας πω τα υλικά. Φύγαμε. Καταρχήν θα σας πω τώρα για το κουνέλι. Έχω τραβήξει βίντεο, θα το δείτε, το μαρινάρισμα. Αυτό τώρα το κουνέλι μας είναι μέσα σε μαρινάτα και το άφησα πάνω από 12 ώρες στο ψυγείο, από χθες δηλαδή, και το βγάλα πριν 3 ώρες από το ψυγείο, γιατί ποτέ το κρέας δεν πρέπει να είναι κατευθείαν από το ψυγείο. Δεν μπαίνει να μαγειρεύεται κρύο κρέας, πρέπει να πάρει θερμοκρασία δωματίου, πόσο μάλλον το κυνήγι. Λοιπόν, έχετε αναλυτικό βίντεο το τι έχω βάλει στην μαρινάτα. Εδώ έχω 1,5 κιλό ζυγισμένο κρέας. Λοιπόν, το οποίο θα το καθαρίσουμε από όλα τα μπαχάρια που έχω βάλει μέσα. Θα βάλουμε όλα φρέσκα και θα το πετάξουμε αυτό. Τι να κάνουμε, το καλό φαγητό έχει και θυσίες. Λοιπόν, οπότε 1,5 κιλό κρέας. Όπως καταλάβατε δεν θέλω να λέω λέξη κουνέλι πολλές φορές, γιατί καθώς είμαι ζωόφιλη τυχαίνει να είμαι κρεατοφάγος. Τι να κάνουμε, υπάρχουν και αυτά. Λοιπόν, για 1,5 κιλό κρέας θα χρησιμοποιήσω 800 γραμμάρια κρεμμυδάκι για στιφάδο. Και εδώ άφησα το ένα για να σας δείξω πώς το καθαρίζω. Το έχω καθαρίσει, βλέπετε. Θέλω να δείξω πώς θα το καθαρίσω. Δηλαδή, καθαρίζω καταρχήν για να μην δακρύζεται. Εγώ είχα βάλει για 1 ώρα όλα τα κρεμμύδια όπως είναι στο νερό. Το άφησα στο νερό 1 ώρα και άρχισα να τα καθαρίσω, να ξεφλουδίζω μετά από 1 ώρα. Οπότε, ξεκινάω από πάνω. Βλέπετε ότι εδώ δεν κόβω ούτε τη ρίζα, αλλά ούτε και την ουρίτσα. Όλα τα κρεμμύδια έχω καθαρίσει με αυτόν τον τρόπο. Γιατί το κάνουμε αυτό? Για να μην διαλυθεί το κρεμμύδι και να είναι ολόκληρο. Λοιπόν, έχουμε βγάλει από πάνω, κόβω, χωρίς να το κόβω γύρω-γύρω, έτσι. Και φτάνουμε εδώ και στη ρίζα και βλέπετε τι κάνω. Το καθαρίζω έτσι, χωρίς να κόψω, για να συγκρατήσει όλο το κρεμμύδι και να είναι ολόκληρο. Και πάμε να σας πω τα υλικά. Λοιπόν, καταρχήν σας δείχνω τη γάστρα μου, η οποία η γάστρα αυτή είναι 4,5 λίτρα. Με καπάκι, και για 4,5 λίτρα θα χρησιμοποιήσουμε 200 ml χυμό ντομάτας, 200 ml κόκκινο κρασί, 100 ml ξύδι, 120 ml λάδι.
Αυτά είναι τα υγρά μας. Τα μπαχάρια μας είναι μερικές φλούδες από κανέλα και ηλάνης. Βλέπετε πώς κάνουμε. Μερικές φλούδες. Βλέπετε πώς κόβεται. Λοιπόν, επίσης έχω μέσα 4 γαρίφαλα, 6 μπαχάρια, περίπου 1 κουταλάκι του γλυκού μαύρο πιπέρι σε κόκκους, περίπου κοφτό κουτάλι της σούπας ανθός αλατιού, 1 κουτάλι της σούπας ντοματοπελτέ, 1 κουταλάκι περίπου μαύρο φρεσκοτριμμένο πιπέρι, 4 φύλλα δάφνης και 10 σκελίδες σκόρδου. Επίσης, έχω 3 κλωναράκια θυμάρι και ένα μεγάλο κλωνάρι, να το πω έτσι, μερικά κλωναράκια δέντρο λίβανο. Αυτά είναι τα υλικά μας και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, παίρνω το κρέας, καθαρίζω από μπαχαρικά που είχα βάλει. Ξέρετε ότι κρέας, το κουνέλι έχει πολύ σίδηρο. Είναι κατάλληλο για τους διαβητικούς. Δεν έχει λίπος. Καθαρίζουμε προσεκτικά, αλλά και να μείνει, δεν πειράζει. Θα βάλουμε τα ίδια ακριβώς μπαχαρικά. Απλά αυτά τα έχουν δώσει πλέον αυτό που πρέπει να δώσουν, 14 ώρες, οπότε δεν έχει νόημα να το βάζουμε πάλι, γιατί ζήτημα είναι να το κάνουμε νόστιμο. Αλλά αν θα το αφήσουμε αυτό, δεν θα μας προσθέσουν τίποτα άλλο. Σε αυτό εδώ το σημείο προσθέτουμε τα κρεμμύδια μας. Λοιπόν, βάζουμε θυμάρι, θα βάλουμε από πάνω για να μπορέσουμε να το βγάλουμε μετά, ολόκληρο όπως είναι, να μας δώσει ό,τι πρέπει να δώσει. Ωραία. Δάφνη. Σκόρδα τα οποία θα τα κόψω τη κάθε μία σκελίδα στα 2. Σε αυτό εδώ το σημείο βάζουμε μερικές φλίδες
κανέλας και ηλάνης. Θα βάλω και άλλες. Φτάνει. Οκ. Είπαμε εδώ έχω 4 γαρίφαλα, 5-6 μπαχάρια και περίπου ένα κουταλάκι του γλυκού μαύρο πιπέρι σε κόκκους. Επίσης βάζουμε φρεσκοτριμμένο μαύρο πιπέρι, περίπου ένα κουταλάκι του γλυκού, περίπου ένα κουτάλι της σούπας ανθός αλατιού, αλλά κοφτό κουτάλι, χωρίς το βουναλάκι. Και τώρα θα φτιάξουμε τα υγρά μας υλικά. Εδώ λοιπόν έχω 200 ml χυμό ντομάτας, βάζω μισό κουτάλι του γλυκού ζάχαρη, βάζω το πελτέ μέσα, το ανακατεύω, περιχύνω με 100 ml κόκκινο ξύδι, 200 ml κόκκινο ή ροζέ κρασί και ρίχνουμε την ντομάτα μας να πάει παντού. Θα το ξεπλύνουμε με ζεστό νερό. Θα σας πω πόσο ακριβώς νερό πρέπει να βάλουμε. Το νερό δεν πρέπει να σκεπάζει, πρέπει να είναι η στάθμη στη μέση. Βλέπετε που είναι το νερό? Βλέπετε νομίζω. Και το λάδι μας. 120 ml λάδι. Λοιπόν, σας δείχνω φαγητό πριν το φούρνο και θα το δούμε και μετά. Το σκεπάζουμε και μπαίνει στο φούρνο. Το ξεχνάμε για 2,5 ώρες. Κατεβάζουμε το φούρνο, τη θερμοκρασία στους 200 βαθμούς, από 220 και βάζουμε για 1 ώρα. Μετά από 1 ώρα θα το κατεβάσουμε κι άλλο. Πέρασε 1 ώρα στους 200 βαθμούς. Να δούμε σε τι κατάσταση βρίσκεται. Ωραία. Σε πολύ καλό δρόμο.
Θα το λίγο να το ανακατέψουμε με αυτό το τρόπο. Και βάζω 40 λεπτά ακόμα με 200 βαθμούς και εδώ είμαστε και επιβλέπουμε. Λοιπόν, πέρασαν 40 λεπτά με θερμοκρασία 200, ελέγχουμε. Λοιπόν, και βάζουμε ξανά για 1 ώρα στους 190. Λοιπόν, και μετά από σχεδόν 4 ώρες με αργό ψήσιμο χωρίς τον αέρα έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Σας δείχνω το κρέας πως είναι. Κοιτάξτε, δεν κάνω καμία προσπάθεια. Βλέπετε. Και τα κρεμμύδια επίσης, κοιτάξτε. Οπότε, σβήνω το φούρνο, κλείνω τη γάστρα και αφήνω μέσα στο φούρνο να πέσει η θερμοκρασία μέχρι που θα μπορέσουμε να το φάμε. Και ολοκληρώσαμε και το σημερινό φαγητό. Εξαιρετικό στιφάδο στη γάστρα στο φούρνο. Και ήρθε η ώρα να το σερβίρουμε και να δείτε πόσο ωραίο ψήσιμο έγινε στη γάστρα. Αργά, κοντά 4 ώρες, ξεκινήσαμε από θερμοκρασία, ζεστάναμε το φούρνο στους 220, την ώρα που βάλαμε τη γάστρα το κατεβάσαμε στους 200, για 1 ώρα και 40 λεπτά ήταν στους 200 και μετά για το υπόλοιπο χρόνο, 1 ώρα και άλλα 30-40 λεπτά, ήταν στους 180 βαθμούς. Και μόλις κλείσαμε το φούρνο, το άφησα μέσα στο φούρνο να κατέβει η θερμότητα σιγά σιγά στο σημείο που μπορούμε να το απολαύσουμε. Και ελάτε να το σερβίρω και να δούμε. Δείτε.
Και αυτό που θέλω να δείτε είναι το κρέας και αυτό που θέλω να δείτε από κοντά είναι το κρέας. Δείτε το. Βλέπετε, δεν έκανα καμία προσπάθεια, ούτε το πίεσα, τίποτα. Δείτε πώς διαλύεται το κρέας. Θα του βάλουμε λίγη σαλτσούλα. Και φυσικά θα το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, και ελάτε τώρα να δοκιμάσουμε. Το κρέας έχει γίνει λουκούμι, δεν το συζητώ, όπως και τα κρεμμύδια. Τι να πω εγώ. Δικό μου φαγητό δεν είναι. Εγώ δεν το έφτιαξα. Άρα, εξαιρετικό. Εξαιρετικό. Δεν το συζητώ. Καταπληκτικό. Ούτε αλάτι θέλει, ούτε πιπέρι, όλα είναι ταμάμ. Κρεμμύδι είναι λιώνει, όπως και το κρέας. Έχει άρωμα και γεύση ελαφρώς δεντρολίβανο, ελαφρώς θυμάρι, επίγευση από κανέλα και γαρίφαλο. Τι να σας πω, φτιάξτε το. Αν δεν σας αρέσει το συγκεκριμένο κρέας, επιμένω να μην λέω ότι είναι κουνέλι. Λοιπόν, θα μου πεις, αφού το τρως Αλμπίνα, τέλος πάντων, όσο λιγότερο θα λέμε, τόσο καλύτερα είναι. Και αν θα το φτιάξετε με μοσχάρι, παραδείγματος χάρη, θα έχετε το ίδιο αποτέλεσμα. Όμως, θεωρώ πως στο φούρνο γίνεται πιο ελαφρύ, διότι αποφεύγουμε να το τσιγαρίσουμε και τα κρεμμύδια. Μερικοί τα κρεμμύδια τα βράζουν, τα ζεματάνε και μετά το βάζουν και ρίχνουν το νερό. Θεωρώ ότι είναι περιττό, εκτός αν έχετε κάποιο πρόβλημα υγείας, έτσι. Λοιπόν, τότε είναι σεβαστό. Τέλος πάντων, εγώ σας λέω, κάντε το, φτιάξτε το και θα μου πείτε. Τέλειο. Τέλειο αποτέλεσμα.
Και εδώ τελειώνει και το σημερινό βίντεο και σημερινή συνταγή. Σας έχω μετά από τη συνταγή μία ερώτηση που σας κάνω στο βίντεο που θα ακολουθήσει. Θέλω να μου απαντήσετε σε αυτό. Και αν φτιάξετε, πείτε μου αν σας άρεσε αυτή η βερσιόν ή προτιμάτε στην κατσαρόλα. Διαφέρουν οι γεύσεις, αυτό είναι de facto, έτσι. Γιατί διαφέρει και ο τρόπος παρασκευής του φαγητού, οπότε δεν τα συγκρίνουμε, δεν το συγκρίνω. Άλλο είναι το ένα, άλλο είναι το άλλο. Και εδώ σας αποχαιρετώ μέχρι την επόμενη φορά. Τη διαδικασία την ξέρετε, βαριέμαι πάλι κάθε φορά να λέω. Ήμασταν στο Melody of Taste with Πελοπίδα, το κοτέτσι του και τη Λίζα, την οποία Λίζα, έλα εδώ Λίζα να σε δουν τα κορίτσια. Χθες είχαμε μποτέ, κουρευτήκαμε, έλα κορίτσι μου, έλα να σε δουν, ανέβα, ορίστε. Λοιπόν, κουρευτήκαμε, κάναμε τα μποτέ μας και τώρα είναι ένα κορίτσι κουρεμένο. Λοιπόν, τη Λίζα λοιπόν και την Αλμπίνα και σας αποχαιρετώ μέχρι την επόμενη φορά. Να μου είστε καλά, σας εύχομαι καλή εβδομάδα και γεια σας. Κατέβα. Καλησπέρα σας, καλησπέρα και από αυτή τη μεριά. Ελπίζω να είσαστε όλοι καλά. Άνοιξα για να σας δείξω κάτι. Λοιπόν, θα σας δείξω και θα μου πείτε αν θέλετε να φτιάξετε κι εσείς αυτό. Λοιπόν, θα κάνω ένα πρόλογο. Σε ένα site, σε ένα e-shop, να το πω έτσι, δεν είναι ακριβώς e-shop, ναι, e-shop μιας εταιρείας μεγάλης γαλλικής, τέλος πάντων, που έδειχνε μία vlogger, είχε αγοράσει, μάλλον είχε πάει στο φυσικό κατάστημα, το είδε στα ράφια και δεν το αγόρασε και μετά το παράγγειλε από το e-shop αυτού του καταστήματος που είχε επισκεφθεί, τέλος πάντων. Και τι είναι αυτό που μου τράβηξε το ενδιαφέρον και είπα why not, ας πούμε, γιατί όχι, γιατί να μην το φτιάξω κι εγώ. Λοιπόν, τέλος πάντων, ήταν οι πιάστρες. Οι πιάστρες αυτές που πιάνουμε τις κατσαρόλες τις ζεστές, ξέρετε, διάφορες που υπάρχουν, από σιλικόνη, από ύφασμα, από χοντρό ύφασμα, οτιδήποτε υπάρχει. Τέτοιο όμως εγώ δεν είχα ξαναδεί, ένα απλό τετραγωνάκι, το οποίο έδειχνε ότι είναι, το έχουν πλέξει με βελόνες, όχι με βελονάκι. Είχε σε διάφορα χρώματα έτσι παλ, που οι περισσότεροι έχουν τις κουζίνες, ας πούμε, σε λευκό, σε ένα τέτοιο χρώμα, σε μπέζ, σε γκρι, σε μαύρο, σε λευκό. Όχι, σε λευκό δεν υπήρχε γιατί αυτά λερώνουν. Και κοίταξα εγώ και λέω, τι καλή ιδέα είναι αυτή. Και τι έκανε η Αλμπίνα. Η Αλμπίνα σκέφτηκε, αφού ξέρει να πλέκει και με βελόνες και με βελονάκι, παρεπιπτόντως το σύνολο που φορούσα στον αραβώνα μου, φούστα και ένα πάρα πολύ ωραίο πουλόβερ, στο ίδιο στυλ μπουκλέ, είχα φτιάξει εγώ με τα χέρια μου, το είχα πλέξει και ήταν πάρα πολύ ωραίο. Τότε ήταν της μόδας η νυχτερίδα, έφτιαξε μια νυχτερίδα, μια φούστα η οποία ήταν από 4 κομμάτια βολάν. Μιλάμε για προχώ πράγματα. Εάν θα ήμουνα τώρα να είχα αυτή την υπομονή και αυτή την όρεξη, θα
είχα φτιάξει παπάδες. Λοιπόν, αλλά δεν έχω χρόνο απλά να κάθομαι και ίσως κάποια στιγμή. Λοιπόν, και πήγα εγώ λοιπόν στο μαγαζί που πηγαίνω και παίρνω νήμα πλεξίματος. Και τι χρώμα πήρε η Αλβίνα? Φυσικά το κόκκινο, βεβαίως. Λοιπόν, θα σας δείξω και το νήμα και την εταιρεία. Εννοείται ότι αυτά πρέπει να είναι λίγο πιο χοντρά, έτσι, χοντρά από την άποψη, γιατί υποτίθεται ότι εγώ έφτιαξα για να το χρησιμοποιώ, όχι για βιτρίνα. Λοιπόν, για κάποιο λόγο μου φαίνεται, όχι εντάξει, είναι τα γυαλιά το κάνουν αυτό. Λοιπόν, όχι για βιτρίνα, ωραίο να συνδυάσω με όλα τα κόκκινα που έχω μέσα στην κουζίνα, αλλά θέλω και να είναι πρακτικά, δεν έχω πράγματα εγώ, τα οποία κάθονται εκεί στο ντουλάπι, ας πούμε. Όχι, το χρησιμοποιώ και όταν παλιώνει, τότε θα το αποσύρω. Λοιπόν, πήγα και πήρα αυτό το καταπληκτικό κόκκινο χρώμα. Ένα νήμα, το έχω πλέξει πλέον και θα σας δείξω πώς πλέκω κι εγώ. Είναι basic, είναι ακριλικό βέβαια. Δεν θα έπαιρνα τώρα μάλινο ή αυτό το πράγμα. Ακριλικό, πολύ καλής ποιότητας, σχετικά ομοιόμορφο παντού, μόνο σε ένα σημείο βρήκα ένα ελάττωμα τέλος πάντων, το οποίο εντάξει, το έφτιαξα. Λοιπόν, προς το παρόν, η κούκλα έχει 4,5 ευρώ. Αυτή τη στιγμή, και εγώ πήρα 2 κούκλες και μου το έδωσε με 8 ευρώ τέλος πάντων 2, γιατί σκέφτηκα, είναι αρκετά χοντρό το νήμα, αλλά δεν είναι τόσο χοντρό για να πιάνει ζεστό και να μην το νιώθεις, και σκέφτηκα να κάνω διπλό, δηλαδή να πάρω 2 κούκλες και να κάνω διπλό νήμα, το οποίο και έκανα με αυτόν τον τρόπο και είναι αρκετά χοντρό και μου βγήκε πάρα πολύ ωραίο και τώρα θα σας δείξω. Αυτά μου μείνανε. Ταντάν! Λοιπόν, είναι μία πλέξη κανονική, απλή, όλο από την καλή, έτσι, αρκετά χοντρό. Έβγαλα το μέγεθος από αυτές τις πιάστρες που είχα εγώ, τις ασημένιες, οι οποίες χάλασαν. Λοιπόν, και πώς θα το κρεμάω? Έχω πάρει αυτά τα γατζάκια πριν 3-4 χρόνια ή πριν 2 χρόνια, δεν έχει σημασία, τέλος πάντων το αγόρασα στο IKEA. Λοιπόν, το οποίο είναι, βλέπετε, εδώ είναι τετράγωνο, το βάζω στο χερούλι του φούρνου, κρεμιέται και ανοίγει μανταλάκι, έτσι, και το πιάνεις από εδώ και το κρεμάς. Λοιπόν, να το κάνω έτσι. Και το κρεμάς πάνω στο χερούλι του φούρνου, εκεί που ήταν και τα άλλα. Λοιπόν, έφτιαξα 2, πάρα πολύ εύκολα, πάρα πολύ γρήγορα. Λοιπόν, αρκετά χοντρό, θα μου κάνει τη δουλειά και σήμερα θα το δοκιμάσω και με την γάστρα που είχα βάλει. Και άνοιξα για να σας πω, αν θέλετε, να σας δείξω ίσως και online. Πώς να το κάνω, τι μέγεθος είναι και θα το πλέξουμε μαζί. Λοιπόν, το πλέκω, είπα, στο διπλό νήμα και με βελόνες, νομίζω 4,5. 4,5 βελόνες. Λοιπόν, αυτό ήθελα να σας πω. Αν θέλετε να σας το δείξω, γράψτε μου στα σχόλια. Θέλουμε να μας... δεν είναι απαραίτητο να κάνετε κόκκινο. Ο κάθε ένας θα το φτιάξει με νήμα στο χρώμα που ταιριάζει στη κουζίνα σας. Και εκτός των άλλων, δεν είναι απαραίτητο, ίσως οι κυρίες αυτές που
πλέκουν, στο σπίτι να έχουν κάποια ρετάλια, ξοργονήμα το οποίο... Εγώ έχω πάρα πολλά, γιατί παλιά έπλεκα τις τσάντες, για τους γνωστούς, μη φανταστείτε. Λοιπόν, και είχα πολλά, αλλά δεν είχα κόκκινο και πήγα και το αγόρασα. Για να σας δείξω λοιπόν, εγώ θα πλέξω άλλες δύο πιάστρες, για να έχω, να τις αλλάζω στην περίπτωση όταν θα το πλένω. Έτσι θα το βάζω για πλύσιμο, γιατί αυτά λερώνονται, το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Όσο και προσεκτικός να είναι κανείς, όσο και τέτοιο το λερώνονται. Λοιπόν, αυτά ήθελα να σας πω. Περιμένω να μου γράψετε αν θέλετε να σας το δείξω και να μου πείτε αν σας άρεσε ο τρόπος που φτιάχνω το στιφάδο και αν θα το φτιάξετε. Και αν θα το φτιάξετε, καλό είναι να μου βγάλετε φωτογραφίες και αν με ακολουθείτε στο Instagram, να μου στείλετε τις φωτογραφίες, να τις ταγκάρω, να βάλω στο δικό μου το τοίχο, για να το βλέπω όλοι, γιατί δεν είμαι η μοναδική νοικοκυρά. Λοιπόν, σας φιλώ πολύ. Μην ξεχνάτε την εγγραφή. Εσείς οι παλιές το ξέρετε, δεν απευθύνομαι σε εσάς, απευθύνομαι στους ανθρώπους που βλέπουν το βίντεο χωρίς να έχουν κάνει εγγραφή. Okay? Λοιπόν, σας φιλώ πολύ και καλή εβδομάδα να έχετε, φιλάκια.